Ρότζα μου. Νόμιζα ότι το χώμα έβαλε στο παράθυρο. Με τρόμαξε και πήγα να καθαρίσω το κάτω. Να τράβω τους φίλους μου. Καλά, πόσα τέτοια τίποτα χαίνα. Hello! Ναι, το ξέρω. Αλλά κάνω μεγαλύτερες ζημιές. Ποιο? Αυτά. Ποιος κάνω το πείμα? Πρώτα κάθεσαι μέσα στον δρόμο και δεν κουνιούνται. Δικός είναι ο δρόμος. Και είναι ψυχολόγητα, δεν ξέρεις πότε θα σορμίξεις το αυτοκίνητο και θα στο κάνεις μπαράλι. Γιατί ό,τι και να είναι το παντάκι. Αν μη τι άλλο, η διαδρομή είναι μαγευτική, εξαιρετική, μοναδική. Και πλησιάζουμε στο πέτρινο δάσος, το οποίο θα καταλάβετε γιατί το λένε έτσι. Εγώ παράλληλα δείχνω και το τζάμι μας που είναι και λίγο λερωμένο, είναι η αλήθεια. Τι να κάνουμε. Να το, εδώ είμαστε. Μπαίνουμε σιγά σιγά. Εδώ δεν είμαστε. Ναι, εδώ είμαστε, δεν μπορούμε να σταματήσουμε κάπου. Όχι. Γενικά απορώ γιατί αυτό το λένε πέτρινο δάσο. Είναι παντού υπάρχει μόνο πέτρα. Γενικά όλος αυτός ο ορεινός όγκος είναι πέτρινος.